Β' στη Χρυσούπολη και επειδή και ο Δήμος Κεραμωτής, ο πρώην, είναι το Δήμο μας, έτσι επιλέξαμε το συγκεκριμένο μαγαζί. Θα ήθελα λίγο την υπομονή σας, έτσι βέβαια η μέρα είναι σήμερα γιορτινή, θα κόψουμε την πίτα, αλλά είναι ευκαιρία, μια που μας δώσει πολύ, να πούμε και κάποια πράγματα, γιατί θέλω να ξέρετε ότι ήδη από σήμερα ξεκινά ο προεκλογικός αγώνας. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι με αυτή μας την παρουσία δηλώνουμε σε αυτούς τους δύσπιστους που μέχρι και σήμερα αμφισβητούν αν θα κατέβουμε ή όχι. Εμείς μιλάμε για το τι ποσοστό θα πάρουμε πια και όχι αν θα κατεβούμε στις εκλογές ή όχι. Λοιπόν, καταρχήν να σας ευχαριστήσω όλους, ειλικρινά και ειδικά τους φίλους μας από τα ορεινά που ήρθαν και μας τιμούν και είναι μεγάλη αντιπροσωπεία φέτος. Έτσι, και φέτος θέλω πάλι να τονίσω ότι η νίκη θα έρθει από εκεί αυτή τη φορά, γιατί μας τη χρωστάνε. Να ευχαριστήσω επίσης, τους δημάρχους, έτσι είναι τιμή για μας τους πρώην που είναι εδώ. Ξεκινάω πρώτα από τον κύριο Πασαλίδη, τον ευχαριστώ ιδιαίτερα, τον Ιδιάδη, τον Στέλιο τον Κουλφά, τον Γιάννη τον Τζακαλίδη, τον Τριανταφυλλίδη τον Γρηγόρη, τον κύριο Τσάκα που ήταν υποψήφιος δήμαρχος και όλους εσάς φυσικά. Πριν τους Γρηγόρηδες τον ευχήθηκα προσωπικά, τον Γρηγόρη και ξανά εδώ ευχές για την ονομαστική του εορτή. Είναι εδώ μαζί μας επίσης και ο Μιχάλης ο Τιμοσίδης, συγγνώμη Μιχάλη, είναι μαζί μας ο Υπουργός, ο Δημήτρης ο Παπαδόπουλος, ο Πρόεδρος του Νοσοκομείου και ο Χρήσανθος, ο δικός μας Χρήσανθος που μας εξυπηρετεί στην Ομαρχία. Θέλω λίγο την υπομονή σας, θα πω δύο πράγματα. Πρώτα για το τι έχει κάνει αυτή η διοίκηση, γιατί πρέπει να φύγει γρήγορα και τι έχουμε στο νου μας τα γρήγορα, δεν είναι του παρόντος, απλώς να δώσουμε και ένα στίγμα σήμερα του προεκλογικού μας αγώνα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν, μου επιτρέπετε, την ομάδα μου, τη δημοτική, γιατί πραγματικά και οι 11 δώσαμε μάχες, άσχετα μας κατηγορούν κάποιοι ότι δεν είχαμε παρουσία. Θα εξηγήσω γιατί. Εμείς ήμασταν ενωμένοι, τους ευχαριστώ ιδιαίτερα έναν και όλους μαζί προσωπικά και όχι μόνο αυτούς, αλλά και όλους τους τοπικούς συμβούλους, τους προέδρους που πήγαμε στα χωριά, οι οποίοι ειλικρινά ήταν παρόντες σε κάθε μας προσπάθεια ή κάθε δημοτική ομάδα που διοργανώναμε. Ενημερώνω για να ξέρετε ότι δεν τα αφήσαμε στην τύχη. Νομίζω δεν συνεδρίασε ποτέ δημοτική ομάδα αντιπολίτευσης τόσο συχνά όσο εμείς. Σας πληροφορώ ότι 3,5 χρόνια τώρα, κάθε φορά πριν το Δημοτικό Συμβούλιο βρισκόμασταν όλοι και συνεδριάζαμε, βάζαμε τα θέματα, ακούγαμε παρατηρήσεις κλπ. Και επειδή η διοίκηση δεν είχε ήταν μικρόψυχη, θέλω να πω, και δεν μας έδωσε γραφείο ως όφιλε βάσει του Καλλικράτη, το έχουμε πει 100 φορές, αναγκαζόμασταν να συνεδριάζουμε σε καφενεία, ταβέρνες, σε διάφορα μαγαζιά, σε όλα τα χωριά, αλλά αυτό μας έκανε καλό, γιατί είχαμε επαφή με τον κόσμο και ακούγαμε τα προβλήματα έτσι, από τους ίδιους τους ανθρώπους, τους συμπολίτες μας. Θα μου επιτρέψετε απλώς, έχω ένα φυλάδιο μπροστά μου για να μην ξεχάσω κάτι βασικό που θέλω να σας αναφέρω. Επίσης, θέλω να πω ότι δεν υπήρχε ούτε γραφείο στο Δήμο, ούτε πρόσβαση σε κανένα έγγραφο του Δήμου από αυτά που ζητούσαμε. Τόσο εμείς οι ίδιοι οι δημοτικοί σύμβουλοι, όσο και οι σύμβουλοι που συμμετείχαν σε επιτροπές, σε νομικά πρόσωπα, δεν έπαιρναν ποτέ εισηγήσεις, τα κρατούσαν κρυφά και έπρεπε να συνεδριάζουμε χωρίς να ξέρουμε τα θέματα πολλές φορές. Επίσης, ένα άλλο ζήτημα πολύ βασικό, πάντα τα δημοτικά συμβούλια, πρωτοποριακό και αυτό στη Χρυσούπολη, γινόταν πάντα μεσημέρι 2 η ώρα, παγκοσμίως πρώτος σε όλη την Ελλάδα, ενώ ο νόμος έλεγε πάντα απογευματινές ώρες. Και αυτό καταλαβαίνετε το λόγο για να μην μπορεί να παραβρίσκεται πολίτης και ακόμη και εμείς οι ίδιοι να μην μπορούμε να φεύγουμε πολλές φορές από τις δουλειές μας. Γιατί μην ξεχνάτε ότι εμείς οι σύμβουλοι της αντιπολίτευσης αφήναμε τις δουλειές μας με ό,τι αυτό συνεπάγεται, γιατροί, δημόσιοι υπάλληλοι κλπ. Για να παραβρεθούμε στα δημοτικά συμβούλια και σας πληροφορώ πολλές φορές αναγκαζόμασταν να μην μπορούμε να συμμετέχουμε γιατί ήταν αδύνατο να παραβρεθούμε σε αυτές τις ώρες. Δύο λόγια γιατί στα γρήγορα δεν μου δόθηκε ευκαιρία να συναντήσω τους περισσότερους. Συγκεντρώνω 5 βασικά σημεία για να καταλάβετε λίγο περί τίνος πρόκειται όσον αφορά τη διοίκηση που έχουμε σήμερα στην πόλη μας. Και πρέπει οπωσδήποτε αυτή η διοίκηση να φύγει, γιατί 7 χρόνια που συμπληρώνει σήμερα δεν έχει να παρουσιάσει κανένα έργο.
Δύο είναι τα έργα που επικεντρώνουμε την προσοχή μας. Το περιβόητο Συντριβάνι που κόστισε 450.000 στους συμπολίτες μας και η πλατεία των Ποντίων, η οποία κόστισε 300.000 ευρώ και ακόμη δεν έχει ολοκληρωθεί. Τώρα, να τονίσω και θέλω κι εσείς να το επικοινωνήσετε σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους συμπολίτες μας, γιατί είναι άδικο για μας. Χτίζονται 3 σχολιά, 2 σχολεία, ολοκληρώθηκε το ένα δουλεύει και ένας παιδικός υπογείωση καναλιού. Δεν είναι έργα του Δήμου αυτά, για να περηφανεύεται ο Δήμαρχος, είναι έργα της περιφέρειας, πήγαν σε προγράμματα ΕΣΠΑ, έτρεξαν άλλοι άνθρωποι που προνόησαν και έχουμε τα έργα αυτά που φυσικά είναι καλοδεχούμενα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι και ο κόμβος ακόμη των σφαγείων που ξεκινάει έστω και προεκλογικά είναι ένα μεγάλο έργο και σημαντικό για την πόλη μας, αλλά και αυτό είναι ενταγμένο σε περιφερειακό πρόγραμμα. Θέλω να πω επίσης, όσο και να θέλει ο Δήμαρχος να μην το παραδεχθεί, τα στοιχεία που μας δίνουν οι ίδιοι μιλάνε μόνα τους. Η οικονομική κατάσταση του Δήμου είναι τραγική. 2-3 νούμερα, δεν χρειάζεται να χαλάσουμε τη βραδιά μας. Αυτή τη στιγμή, παρόλο που δανειστήκαμε από το κράτος, και θα εξηγήσω τον λόγο, οι απαιτήσεις από το Δήμο είναι γύρω στο 1 εκατομμύριο, έχουμε ανίσπρακτες απαιτήσεις 1 εκατομμύριο και χρωστάμε 1,5 εκατομμύριο στον κόσμο. Εδώ θέλω να τονίσω γιατί τα ακούτε. Κάποιοι το έχουν κρυφό, αλλά πια δεν πάει άλλο. Πρώτον, χρωστάμε σε πάρα πολύ κόσμο και του προκαλώ τον Δήμαρχο από εδώ ακόμη να βγει στις εφημερίδες του, πρωτοσέλιδο και να πει δεν χρωστάω σε κανέναν. Τότε θα πιστούμε κι εμείς. Ένα. Και δεύτερον, υπάρχει κόσμος, πολλοί συμπολίτες μας που δεν τολμούν να εκδώσουν τιμολόγια προς το Δήμο γιατί δεν πρόκειται να πληρωθούν. Γιατί θα επιβαρυνθούν και με το ΦΠΑ. Εμείς αυτή τη φορά λέμε ότι πρώτο μέλημα θα είναι να πληρώσουμε και να εξοφλήσουμε όλο αυτόν τον κόσμο. Γιατί δεν φταίνουν σε τίποτα οι συμπολίτες μας. Άλλο παράδειγμα είναι ότι κανένας επιχειρηματίας πια της πόλης δεν συνεργάζεται με το Δήμο. Βγάζουμε προκηρύξεις για έργα και προμήθειες και δεν έρχεται κανείς. Και όταν λέμε του Δήμαρχο γιατί δεν έρχονται και θα πρέπει να δώσουμε απευθείας ανάθεση, λέει δεν θέλουν να συμμετέχουν. Καταλαβαίνετε ποιο είναι το ζητούμενο. Δεν θέλει, είναι αναξιόπιστος ο Δήμος και δεν θέλει κανένα να συνεργαστεί μαζί και δεν πληρώνεται. Να πω επίσης, τα ξέρετε βέβαια, τα έχουμε ξαναπεί, το κόστος, το ετήσιο σε παρατρεχάμενους, γιατί διοικούν με ημετέρους μόνο, έτσι και το γνωρίζετε, είναι τεράστιο. Είναι ο μοναδικός Δήμος που ακόμη και σήμερα διαθέτει 8 ειδικούς συνεργάτες, νομικούς, τεχνικούς, τους γνωστούς που τους βλέπετε εκεί. Υπάρχει γενική γραμματέα στο Δήμο, η οποία μας κοστίζει αρκετά και μέχρι πρότινος υπήρχε και ιδιαίτερος του Δημάρχου, ο οποίος τον κατήργησε ευτυχώς ο Καλλικράτας. Όλοι αυτοί, σας πληροφορώ, μας στοιχίζουν ετησίως 150.000 ευρώ έτσι στο Δήμο μόνο. Από αυτούς τους συνεργάτες που όλοι, δόξα τω Θεώ, είναι καλά βολεμένοι έξω και παρόλα αυτά διατηρούν και θέσεις στο Δήμο. Να τονίσω επίσης ότι υπάρχουν άπειρες ιδιαιτέρες γραμματείς. Έκανα διοίκηση κι εγώ, είχαμε μια ιδιαιτέρα που τα βόλα και είχε και άλλη δουλειά παράλληλα. Αυτή τη στιγμή ο κάθε επιγραμμένος στο Δήμο έχει τουλάχιστον μια ιδιαιτέρα δικιά του. Τι σημαίνει αυτό? Για το κόστος και για αυτό που λέμε για όλους μας, για την τσέπη μας. Όλες αυτές οι ιδιαιτέρες προσλαμβάνονται, εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με κανένα εργαζόμενο, προσλαμβάνονται χωρίς ΑΣΕΠ εννοείται, κατευθείαν από το Δήμο. Αυτά όλα μπορείτε να τα δείτε, τα έχουμε βγάλει σε ανακοίνωση, να μπαίνετε στο διάβγεια, έτσι που θα αναρτούν υποχρεωτικά, και να δείτε εκεί τρελά ονόματα που θα σας φύγει το καφάσι, που είναι τοπικοί σύμβουλοι, παιδιά συμβούλων δικού τους, ανθρώπων που ήταν στα ψηφοδέλτια τους κλπ. Οι οποίοι ενώ τους προσέλευαν αδιαφανώς, έτσι χωρίς καμιά διαφάνεια, απ' την άλλη έχουν προσληφθεί, προσέξτε σας παρακαλώ, σαν εργάτες καθαριότητας. Φυσικά όλες αυτές οι κυρίες είναι μέσα στο Δήμο και παίζουν τον ρόλο της ιδιαιτέρας γραμματέας. Θέλω επίσης να πω ότι το ίδιο ισχύει σε όλα τα νομικά πρόσωπα και ιδιαίτερα στη ΔΕΙΑΝ. Επίσης εκεί υπάρχει μια χοντρή ιστορία. Έχουμε 2,5 εκατομμύρια δάνεια με εγγυητή το Δήμο παρακαλώ. Έχουμε 1 εκατομμύριο ανίσπρακτες εισπράξεις εκεί και απαιτήσεις από τον κόσμο και επίσης υποχρεώσεις γύρω στα 2,5 εκατομμύρια. Με αυτές τις καταστάσεις δεν ξέρω πώς μπορεί να περηφανεύεται αυτός ο Δήμαρχος ότι πάει καλά ο Δήμος μας.
Απ' την άλλη, και εκεί ακόμη υπάρχουν ειδικοί συνεργάτες. Νομικοί, παρανομικοί, άνθρωποι που δεν έχουν προσληφθεί και δεν ξέρουμε τι ακριβώς έργο κάνουν και τι παρέχουν. Και φυσικά κάποιες από τις ιδιαίτερες που σας έλεγα είναι σήμερα απλήρωτες και έρχονται σε εμάς και παραπονούνται. Ότι τουλάχιστον να πάρουν τα λεφτά τους την επόμενη φορά. Επίσης θέλω να πω ότι εφεύρε τώρα, βέβαια είναι θέμα πανελλαδικό, βγήκε ένα καινούριο φασόλι που ευνοεί τους δημάρχους να συσταθεί ένας συνεταιρισμός, και θα το δείτε αυτές τις μέρες να τρέχει, όπου θα κάνει προσλήψεις χωρίς ΑΣΕΠ, γιατί δεν μπορεί αλλιώς, και θα πάρει κόσμο να δουλέψει για 5-6 μήνες. Ίσα ίσα να εξαγοράσουμε συνειδήσεις. Εμείς τον ψηφίσαμε αυτόν τον συνεταιρισμό, γιατί υπό άλλες συνθήκες μπορεί να είναι καλό εργαλείο για το Δήμο. Αλλά αυτή τη φορά ζητήσαμε, αν θέλει να μας πει ότι είναι αδιάβλητος ο διαγωνισμός ή οι προσλήψεις που θα γίνουν, να συμμετέχουμε κι εμείς και στη διοίκηση, αλλά και στην επιτροπή που θα αξιολογεί τους ανθρώπους που θα δουλέψουν. Αυτό που σας λέω μόνο, και το δείτε τις επόμενες μέρες, η διοίκηση είναι άνθρωποι τελείως δικοί του και μάλιστα δεν θα τα πω τα ονόματα, θα τα δείτε στις εφημερίδες, δηλαδή άνθρωποι του πολύ στενού περιβάλλοντος του, μόνο και μόνο για να γίνουν οι επιθυμίες του Δημάρχου όσον αφορά το θέμα των προσλήψεων. Να πω επίσης ότι γιορτάζουμε τα 100 χρόνια της απελευθέρωσης γενικώς της Χρυσούπολης, έγιναν διάφορες εκδηλώσεις και αυτό που θέλω να σας τονίσω ότι ο Δήμος, μάλλον ο Δήμαρχος αυθαιρέτως, παλιά εμείς βραβεύαμε στο Δήμο, παίρναμε αποφάσεις ως Δημοτικό Συμβούλιο όπως θα έπρεπε. Για να βραβεύσει ένας συμπολίτης σου πρέπει να πάρει απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν έχει περάσει τίποτα από το Δημοτικό Συμβούλιο, σας πληροφορώ. Από μόνος του λοιπόν έχει βραβεύσει όλο το καλοκαίρι τον κάθε επικραμένο, τον κάθε επαγγελματία, τον κάθε. Δεν ξέρουμε και την προσφορά του καθένα πολλές φορές. Και όλα αυτά εμείς ζητήσαμε, εφόσον λοιπόν είναι δικές του αποφάσεις, να τις χρηματοδοτήσει από την τσέπη του, αν είναι δυνατόν. Δεν μπορεί να επιβαρύνεται ο Δήμος με βραβεύσεις καθαρά κομματικές ή της παράταξης. Στήθηκε ένα άγαλμα, το είχαμε κάνει θέμα, αξίζει να το πω, γιατί το βλέπουμε εκεί. Το οποίο δεν ξέρουμε, το είχαν κρυμμένο κάνα 2 χρόνια στην αποθήκη. Τη μια έκανε 25, την άλλη δεν υπήρχε τιμολόγιο, την άλλη κατέληξε 70. Το στήσαν τελικά γιατί πιέζαμε πάρα πολύ, αφού το έχουμε πληρωμένο από τα λεφτά των συμπολιτών, ας μπει σε μια μεριά, το είδατε, δεν θα το σχολιάσω καθόλου. Ανίσπρακτα έσοδα από παντού. Υπάρχουν αναψυκτήρια τριγύρω μας, στην Κεραμωτή, στον Παράδεισο, πάνω στο θέατρο. Υπάρχουν έσοδα ανίσπρακτα για χρόνια. Δεν πληρώνουν οι άνθρωποι που έχουν αυτή τη στιγμή, τα έχουν στην κατοχή τους. Λέμε λοιπόν, αν δεν μπορούν να τα δουλέψουν και δεν μπορούν να τα απεξέλθουν, να δοθούν σε κάποιους άλλους συμπολίτες μας ή να γίνεται εκ περιτροπής, αδερφέ. Επίσης, θα ήθελα να τονίσω και κλείνω σχεδόν όσον αφορά με τα έργα και τις ημέρες της διοίκησης, ότι ο Επίτροπος τελευταία μας απέρριψε 200.000 ευρώ τιμολόγια. Ξέρετε, περνάνε όλα τα τιμολόγια από τον Επίτροπο για να εγκριθούν. Γιατί τα τιμολόγια αυτά δεν ήταν σύνομα. Γυρίσαν πίσω και εμείς αυτό που βάλαμε είναι δήμαρχοι, αυτοί οι άνθρωποι πώς θα πληρωθούν τώρα που έκοψαν τιμολόγια οι συμπολίτες. Φυσικά δεν υπήρχε καμία απάντηση και δεν ξέρω πώς αυτά τα ποσά με ποιο τρόπο θα δοθούν στους συμπολίτες μας. Υπάρχει μια επιτροπή τώρα τις γιορτές διανομής ξύλων, τροφίμων κλπ. Προς Θεού δεν είμαστε αντίθετοι, αλλά τους ζητήσαμε για να μην έχουμε την οποιαδήποτε υποψία να συμμετέχουμε ως αντιπολίτευση, τι πιο φυσιολογικό, σε αυτή την επιτροπή. Να δούμε ποιοι άνθρωποι παίρνουν, γιατί έχουμε μάθει διάφορα πάλι και εκεί. Ενώ δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι συμπολίτες που υποφέρουν, παίρνουν άλλοι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πραγματικά τόσες ανάγκες. Άλλο θέμα, το περιβόητο δεκατιανό που μοιράσαμε στα σχολεία. Μια ιστορία περίεργη. Του λέμε Δήμαρχε, 225.000, δεν είμαστε και από τους εύρους του Δήμους να πούμε σε μια τέτοια λογική. Και απ' την άλλη, δόξα τω Θεώ, ακόμη στο Δήμο δεν έχουμε τόσο τραγικά περιστατικά. Ας κάνουμε μια μικρή επιλογή να μειώσουμε το κόστος. Ή ας πηγαίνουμε σε κάθε φούρνο, κάθε επαγγελματία του χωριού, εκεί που είναι το σχολείο, τέλος πάντων. Έγινε μια προμήθεια από συγκεκριμένο άνθρωπο. Αυτά από ό,τι ξέρω έρχονται από την Πέρια και από ό,τι ξέρετε και εσείς από τα παιδιά σας ή από τους δασκάλους κλπ. Τα περισσότερα πετυχούνται και δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται με αυτή την όλη ιστορία. Είχαμε και κάποια περίεργα περιστατικά στην Κεραμωτή, τα αναφέραμε, φωνή που όντως ενδιαφέρει. Για όλα αυτά, για να κλείσω, για να μας πείτε τι κάναμε, ζητήσαμε διαχειριστικό έλεγχο για όλα αυτά.
Πήγαμε στον επιθεωρητή τον περιβόητο δημόσιας διοίκησης και τα καταγγείλαμε όλα αυτά. Έχει περάσει 1,5 χρόνος. Το έχουμε πει προς πάσα κατεύθυνση, δεν τα αφήσαμε έτσι. Στείλαμε, επαναλαμβάνω, όλα αυτά που σας είπα στον επιθεωρητή δημόσιας διοίκησης και τον περιμένουμε ακόμη. Πήγαμε για το περιβόητο έλλειμμα της Δευτεροβάθμιας Επιτροπής Σχολικής, ότου θαύματος στις 31 Δεκεμβρίου τα σχολεία, ενώ θέλαν πετρέλαιο, έξοδα κλπ. Μας είπε ο πρόεδρος ότι δεν υπήρχε κατατεθειμένο ποσό 66.000 ευρώ. Ζητήσαμε στοιχεία για να κάνουμε έλεγχο, δεν μας δόθηκε τίποτα. Αναγκαστήκαμε να πάμε στον εισαγγελέα να το καταγγείλουμε και ακόμη περιμένουμε. Αυτή τη στιγμή αυτό που σας λέω, έβαλε ο Δήμαρχος Αρκωτό ελεγκτή και αυτός ακόμη αναφέρει αυτό το πράγμα. Ότι κακώς ο πρόεδρος είχε στην τσέπη και τα περιέφερε 66.000 ευρώ που ανήκαν στο Δήμο. Για όλα αυτά λοιπόν που σας είπα επιτροχάδια, τα έχουμε αναλύσει όλα αυτά στις 3 απολογιστικές συγκεντρώσεις που κάναμε κάθε χρονιά και τα αναφέραμε. Σας λέω ότι αυτή η διοίκηση είναι επικίνδυνη, που ζούμε πια στο πετσί μας, πρέπει να φύγει γρήγορα, διότι δεν έχει ούτε φαντασία, ούτε όραμα και κάνει μόνο κακό στον τόπο. Τώρα με 2 κουβέντες, γιατί ήδη με το πλησίασμα που κάνουμε στον κόσμο, μας ρωτάνε κάποιοι που προσπαθούμε να τους πείσουμε να έρθουν στο ψηφοδέλτιο ή να είναι μαζί μας, λέει και εσείς τι θα κάνετε λοιπόν, γιατί θέλετε να πάρετε ένα τέτοιο Δήμο. Υπάρχουν 2 απόψεις παιδιά σε αυτό. Ή να αφήσουμε τα πράγματα να παραμείνουν ως έχουν και να τους σφυρίζουμε αδιάφορα, έτσι, κάτι που δεν μας τιμά, ή να αποφασίσουμε να σηκώσουμε τα μανίκια, να νοικοκυρέψουμε τον Δήμο. Μπορούμε. 2-3 άξονες θα βάλω. Νέους ανθρώπους. Έτσι δεν έχουμε δώσει τίποτα στην νεολαία. Βλέπετε ότι επαναλαμβάνονται τα ίδια πράγματα, σουβλακιάδες χωρίς νόημα, δεν συμμετέχει η νεολαία μας. Σήμερα μόλις ήρθα από το πρωί, ήμουνα σε ένα συνέδριο στη Λάρισα εκπροσωπώντας την ΠΕΤ της Μακεδονίας Θράκης για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση και ντράπηκα ειλικρινά, ένιωθα ότι ήμουν σε άλλη χώρα. Υπάρχουν δήμοι στην Ελλάδα που ασχολούνται με την ηλεκτρονική εξυπηρέτηση του πολίτη, ώστε να μην χρειάζεται π.χ. ο ορεινός να έρχεται από εκεί να παίρνει πιστοποιητικά από το Δήμο. Έχουν προχωρήσει, υπήρχαν κονδύλια, προγράμματα, εμείς ήμασταν πάντα πόντες από αυτά. Γιατί δεν βόλευε κάποιους. Λέμε εμείς ότι θα δούμε προς τα εκεί, θα στρέψουμε τον κόσμο προς αυτά τα θέματα, θα δούμε την νεολαία μας, θα αναδείξουμε τα συγκρατικά πλεονεκτήματα που έχει ο Δήμος Ορεινός, Νέστος, Κεραμωτή, που δεν έγινε τίποτα. Υπάρχει μια τουριστική επιτροπή για τον τύπο, για κάνα ταξιδάκι και μόνο. Τίποτα δεν γίνεται, δεν υπάρχει ιστοσελίδα που να διαφημίζει αυτή την περιοχή που έχει τα πάντα. Τέλος πάντων, και θα ασχοληθούμε με νοικοκύρεμα του Δήμου, μαζεύοντας τα έσοδα που δεν έχουμε εισπράξει, προσπαθώντας να μειώσουμε τις δαπάνες, τις ασύστολες, καταργώντας όλους αυτούς τους ειδικούς συνεργάτες που σας πληροφορώ δεν χρειάζονται, ούτε οι τόσες ιδιαιτέρες. Μπορούν να γίνει δουλειά με νέους ανθρώπους, επιστήμονες που θα παίρνουν το 1/4 των χρημάτων που παίρνουν αυτοί. Τέλος πάντων, θα προσπαθήσουμε με κοινωνική πολιτική, γιατί μην γελιέστε, τα πράγματα είναι δύσκολα, και με βελτίωση της καθημερινότητας. Θα έχετε τη δυνατότητα να τα μοιράσουμε όλα αυτά. Και κλείνοντας, όσον αφορά το θέμα στο προεκλογικό κομμάτι, να σας πω ότι ξεκινάμε από σήμερα, αν θέλετε, επισήμως. Αυτό που θέλω να σας πω ότι ήδη υπάρχει μια σελίδα του συνδυασμού στο Facebook, οπότε ό,τι κάνουμε, γιατί από ό,τι ξέρετε δεν έχουμε εφημερίδες, δυστυχώς. Υπήρχαν 2 τοπικές εφημερίδες που λιβάνιζαν από το πρωί μέχρι το βράδυ τον Δήμαρχο και τη διοίκηση και νομίζω έγινε αντιληπτό από τον κόσμο και δεν τις παρακολουθεί κανείς. Γι' αυτό λοιπόν ήδη υπάρχει μια ιστοσελίδα δικιά μας. Θα ενημερώνουμε τον κόσμο μέσα από εκεί, τις δράσεις μας, το τι θα κάνουμε, που θα είμαστε. Ανοίγουμε ένα γραφείο άμεσα στη Χρυσούπολη, σε κεντρικό σημείο, για να έχουμε ένα σημείο επαφής μεταξύ μας. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν θα κάνουμε τίποτα, δηλαδή θα πάμε με το θέμα των ημερών και με τις οικονομικές συγκυρίες. Δεν θα αρχίσουμε να βγάλουμε τα φυλάδια, τα περίεργα που τα διάβαζε κανείς, τις περίεργες ομιλίες κλπ. Αυτή τη φορά θα πάμε να δούμε τον κόσμο στις γειτονιές, στα καφενεία και να αναλύσουμε το πρόγραμμα face to face. Δεν χρειάζεται πια ούτε ομιλίες, ούτε φανφάρες, ούτε δαπάνες. Αυτό επίσης που θέλω να πω ότι θα υπάρξει μια επιτροπή εκλογικού αγώνα. Έτσι, καλό όποιους θέλουν και δεν θα είναι στα ψηφοδέλτια να μπορέσουμε να επαπλώσουμε αυτές τις επιτροπές. Καθώς επίσης
θα ήθελα να σας πω ότι πραγματικά είναι μια πρόκληση. Μερικοί που διστάζετε, μην το κάνετε, γιατί και εμείς, δόξα τω Θεώ, έχουμε δουλειές. Είμαστε καλά, δεν είμαστε άνεργοι όπως από αυτούς που μας διοικούν σήμερα. Έτσι, έχουμε όλοι μας δουλειές, αλλά θέλουμε να υπηρετήσουμε τον πολίτη. Γι' αυτό σας λέω, μην διστάζετε, αξίζει τον κόπο. Είναι το ταξίδι δύσκολο, αλλά αν ο στόχος επιτευχθεί, θα δείτε ότι πραγματικά είναι ενδιαφέρον. Με αυτές τις λίγες σκέψεις, έτσι κλείνω σήμερα. Δεν ξέρω αν ξεχάσω, θα μου δοθεί ευκαιρία να πάρω πάλι το λόγο για να πούμε δύο κουβέντες. Θα κόψουμε την πίτα για να μην σας τρώμε άλλο το χρόνο. Δεν ξέρω αν κάποιος σύμβουλος, κάποιος συνάδελφος πρέπει να πούμε κάτι και το ξέχασα. Αυτό που θέλω να πω ότι είναι πολλά τα μηνύματα που έρχονται πια. Αυτό που θέλω να σας πω είναι για χάρη αστιότητος πια, χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο, προχθές, άρα μην ξεχάσω το πιο σημαντικό ότι νομικός σύμβουλος του Δήμου μας, του Δημάρχου, ζητά από τον Δήμο να καταθέσει πια, γιατί υπάρχει ένας εργολάβος που δεν αντέχει άλλο, έτσι επώνυμος της Καβάλας, δεν αντέχει άλλο να περιμένει και ζητάει αυτή τη στιγμή και κάνει εισήγηση, παρακαλώ, ο νομικός σύμβουλος, αυτό ήταν χθεσινό, να καταθέσει ιδεάν άμεσα σε αυτόν τον εργολάβο 1.000.000 ευρώ. Είναι φρέσκο, είναι χθεσινό και είναι από νομικό σύμβουλο του Δημάρχου, έτσι. Λοιπόν, ας μας δώσουν εξηγήσεις. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω, ότι χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο, είτε τους αρέσει είτε όχι, για δεύτερη φορά όπως και πέρσι, κέρδισε το φλουρί η Λαρίσα Κοσμίδου πάλι από την αντιπολίτευση. Και ένα ακόμη άλλο, γιατί είμαστε και της παράδοσης, τελειώνω έτσι. Δεν έχω κερδίσει ποτέ στη ζωή μου φλουριά, ούτε και στο σπίτι, παρόλο που τα κόβω στα δύο με τη γυναίκα μου, πας και έχω πιθανότητα και εκεί δεν υπάρχει. Φέτος όμως, σε δύο πίτες όπου μας κάλεσαν να κόψουμε κομμάτι, γιατί είχαμε και αποκλεισμούς σε κάποιους συλλόγους, έτσι, σε δύο συλλόγους έχω κερδίσει το φλουρί, άρα λοιπόν θέλω να πιστεύω ότι η νίκη έρχεται και είναι κοντά. Να περάσετε καλά, σας ευχαριστώ όλους.